Γεια σας ζουζούνια μου, ευχαριστώ που ήρθατε όλοι εδώ απόψε να μας στηρίξετε, να είστε καλά. Θέλω ένα χειροκρότημα για το μαγαζί που διοργανώνει τα καλύτερα event, για το DJ, για την Άντζελα που εκκινήσει το event, για τον Ιππολίτη που αξίζει το χειροκρότημα. Πάμε, μην είστε κρυόμαλοι, μην είστε δώστε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας με ένα κομμάτι που λέγεται «Βρες έναν τρόπο», το ξέρει κανείς? Όταν εμείς θα λέμε το σι, το σι, το σι, το σι, hey! Το σι, το σι, το σι, το σι, hey! Το σι, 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 το σι. Μια χαρά, το κατάλαβες? Είμαστε έτοιμοι να τα γαμίσουμε? Δεν ακούω ρε μαλάκες, έβαλα ακουστικά, είμαστε έτοιμοι? Ωχα και της πουτάνας, δώστε να πάει στο διάλογο. Για να δούμε, μπαίνει μου συμβουλό και να μας δώσε. Και χωρίς την πεντιζίνα, έτσι, χωρίς. Πάμε!